Εντάξει, όλη μου ζωή μετά άλλαξε το δημοτικό. Μέχρι τότε είχα πρόβλημα. Δούλευε γυναίκα που με στηρίζει. Η γυναίκα μου ήταν αγιογράφο. Είχαμε τότε μα τα ζούσαν μαζί από τον κύριο διάστημα όταν διαλύσαν τα παιδιά. Και με στηρίζει. Είχα κάνει το μαγαπάσα από τον κύριο. Ήταν να παίξω μπορούσα από τον άνθρωπο. Θυμάμαι μια φορά, πήρα τον Αντώνη τον Βαρδί, είναι φίλος μας, να κάνει το συγκάτι και μας συζητάει, αλλά το παίζω και τώρα. Θα αγαπάω το τραγούδι αυτό, γιατί είναι έτσι πολύ χαρακτηριστικό και ήταν και η μοναδική φορά που συνεργάστηκα με τους Κατσιμιγιώτες, τους οποίους θεωρώ κάτι το εξαιρετικό, ας πούμε. Και... του λέω, Αντώνη, λέω, έτσι κάνα να δουλέψω, να πούμε, είμαι άνθρακος, δεν λέω, στην πλήρα, μαλάκα, να σε πάρω εγώ, σε ρε, είσαι εσύ, να πούμε, σε επίπεδο για να παίξεις μαζί πέρα. Όχι αρνητικά. Τι θα παίξει, είσαι τρελό. Δεν μπορώ να παίξω. Να σε πάρω εγώ να παίξει, να μην στα μαγαζιά να παίξω εγώ. Με τη Χριστίνα και με το πιο μικρό. Ότι ήταν με τη Μαραγκούρη. Και με αυτού εκεί να πούνε. Δεν κάνει τα γόρια μου, θα σε καταστρέψω πριν ξεκινήσει. Λέω δεν έχω να πάω, δεν με καταστρέψει. Όχι, όχι. Πιάνω τον Βασίλη. Προστιμένου οι άνθρωποι τώρα, δεν μπορώ να πω. Λέω Βασίλη να έρθω μαζί στην περιοδία του καλοκαίρι τότε. Ο Βασίλης όταν έπαιζε παιδιά γινόταν τέτοιος πανικός. Δεν είναι ότι γινόταν πανικός. Όποιος έβγαινε να παίξει μαζί του, τον τρελαίναν στις ντομάτες και στο ακό. Τρελάνε, μόνο Βασίλη. Δηλαδή είχε πάει ο Κούτρας και τον έκανε τρελάνη τον άνθρωπο. Τον παλαβώσα από τα μάτια να τραγουδάει. Ξέρεις τι να βγαίνει τραγουδί για φωνάζει του Βασίλη, σου μια σκουπά, πήγαινε μέσα, ρε τέτοια. Ο Καζούλης ήταν ο πρώτος που άντεξε σε περιοδία με τον Παπακοσταντίνο να μην τον κράζουν. Με ένα δίσκο που γινόταν σκουτάνα. Καταλαβες. Όλοι οι υπόλοιποι είχαν φάει χώμα. Και του λέω εγώ και μου λέει ο Παπακοσταντίνο, μου λέει λαβέντε σε λεπτό. Εγώ να σε καταστρέψω με τέτοιο υπόβαθρο και τέτοια τραγούδια που είχε γράψει τρομητέ. Αυτό και για μένα κορίτσι δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν είχα να φάω, δεν είχα να. Και κάνω το δημότυπο, α πούμε, και με αυτό πάνε τηλέφωνο ήταν του άκρε. Του λέω ένα χώρο μου λέει μου έχουν κάνει μια πρόταση, μου λέει αλλά μόνο δεν πάω. Πάμε να παίξουμε μαζί. Λέω πάμε. Μόνο είχα βγάλει το δημότυπο. Πώς έγινε η πάλι με τον Ταλάρα και τα λοιπά. Εντάξει, μα τον Παπακοσταντίνο είχα σκοπό να τραγουδήσει εγώ. Ήταν ο Παπακοσταντίνο να μπαίνει σε μπέκικο. Και πάω στο μάτσο και μου λέει μάτσο και ο Παπακοσταντίνο με τον Ταλάρα μου βάλουμε να που είναι σίγουρο. Τα υποστηρίζει ο Παπακοσταντίνο μου λέει άμα δεν του αρέσει, άμα δεν κάνει τίποτα καλά μπορεί να μην το παίξει και ποτέ. Άλλο που λέει. Ξέρω μου λέει την προηγούμενη φορά με τον Ταλάρα δεν είχαμε καλή συνεργασία. Εντάξει. Δεν πήγαμε τον Ταλάρα, πήγαμε σπίτι, τρελάθηκε. Του άρεσε. Και βγήκε. Εντάξει, δεν περίμενα κακή κατάσταση με τον Πού. Και έγινε πανικός. Πού να φανταστώ, εγώ τα βγήκα. Ήταν 6 μήνες ένα νούμερο 1. 6 μήνες. Μήνες. Του στήριξε κιόλας. Το έπεσε αυτό που γινόταν πανικό. Γινόταν πανικό, παιδιά. Όταν ξεκινήσαμε με τον Τζακρίνα να παίζουμε στο Καλαδάκι. Το πρώτο Σάββατο που πάω, βλέπω μία ώρα, ήταν ξέρω 50 μέτρα ώρα. Σαν μικρό μαγαζί εκεί στο Πανελλήνιο. Τι να. Ωραία, λαύρα, για το δημότυπο. Το δημότυπο δεν ήταν αλήθεια. Δεν σα κάνουν και ιστορία από πάνω. Αυτό ήταν υπέρ μα. Το καταλαβαίνω. Έτσι. Μα με είχατε έρθει και στο Ρέξ, ροχνές στο δημότυπο. Ναι, ναι, είχαμε παίξει στο Ρέξ. Μάλλον γιατί είναι, γιατί είναι στο Ρέξ. Στο Ρέξ έπαιρνα 20.000 μεροκάμαρτο. Ρέξ κιόλας. Λεφτά πολλά για μένα τότε. Το 76 λίγο πριν να φέξει πήρα ένα πλοίο άσπρο σαν ψυγείο σαν νοσοκομείο. Το 76 σαν χοντρό αστείο κρύο χειρουργείο το εθνικό θηρίο με στείλε στοιχείο. Θρυλικός κομπάρσος με προφίλ κουρέλα λούτσα στον υδρότα σαν πιο καλοκαίρι κουρεμένη σβέρκη. Εθνική διχόνια, τράκες και καψόνια η ίδια πελατεία απ' το Σινέ Ομόνια σαν φτηνή κολόνια. Το 76 έκλεισα τα μάτια, κάπνισα μια γόπα σβηστικά από το χάρτη.
κόλαση του Δάντη. Σαν παροπλισμένος ψευτοεπαναστάτης είχα ταλωθεί μου το κουτσό σκυλί μου. Τι να πω στο λίμου. Τράβλησα διατάξτε εσειρά δυο μήνες. Μείναν άλλοι δέκα να με στο χαϊδάρι. Έδεσε εν καμίνο. Κρύβα από όλους σαν παρά χαράκτη. Είπα θα περάσει, ήμουνα προστάτης. Δώρο και φιάλτης. Δημότυχο μπλούς, δημότυχο μπλούς. Δίπλα μου η Αθήνα του Οδυσσέα Σιρήνα, λαϊκή βιτρίνα ομφαλός του κόσμου. Πίσω μου και μπρος μου. Χρόνια σαν ταβέρνα, σαν καλή καντζούρα, κράτος φιλελλήνων του καινού η λατρεία. Ποιητική αδεία. Εν πάση περιπτώσει πίσω στα δικά μου, στα χακιά πλητά μου, στα γερτήρια μου, στη μουγκή σκόπια μου, στη μετάθεσή μου, στο τρελό βιολί μου, στο βραχνό πρωινό μου, στο έτσι αλλιώς κι αλλιωτικό μπρος στο δημότικο. Δημότυχο μπλούς, με ξεκούρδιστη κιθάρα. Δημότυχο μπλούς, η χαμένη μου πεντάρα. Δημότυχο μπλούς, λυγιασμένη μου τσατσάρα. Τα βρεγμένα μου τσιγάρα, σαν διαβρούτα στα τελάρα. Δημότυχο μπλούς, δημότυχο μπλούς.